Είχα ένα φίλο που πάντα μιλούσε για το πώς θα αλλάξει το κόσμο. Το έλεγε με μια φλόγα στη φωνή του, σαν να μην υπήρχε καμία αμφιβολία. Και το θαύμαζα, το ζήλευα κιόλας. Αλλά πέρασαν τα χρόνια και η ζωή του επιβράδυνε. Βρήκε δουλειά, μια σχέση, λογαριασμούς να πληρώσει και μια μέρα τον ρώτησα αν ακόμα σκέφτεται εκείνα τα μεγάλα όνειρα. Σήκωσε τους ώμους του και είπε όχι τόσο. Απλά θέλω να είμαι άνετος. Και το καταλαβαίνω. Η άνεση είναι ευλογία. Αλλά κάτι στο τρόπο που το είπε με τρόμαξε. Γιατί έμοιαζε σαν να παρατήθηκε. Έμοιαζε σαν το σιωπηλό θάνατο της ανάγκης να μετράς. Καμία φορά αναρωτιέμαι αν αυτό είναι τελικά η ενηλικίωση. Να μαθαίνεις ότι είσαι εντάξει με το να είσαι συνηθισμένος. Και μόνο αυτή η σκέψη με αρρωσταίνει λιγάκι. Γιατί δεν θέλω να είμαι εντάξει με αυτό. Δεν θέλω να μπω ήσυχα σε μια ζωή που μοιάζει σαν να ήταν στον αυτόματο πιλότο όλο το διάστημα. Αλλά ίσως αυτή είναι η παγίδα της άνεσης.